αριστοκράτης με καρδιά, τον προσευχής και ίσως που τον φωνάζαμε παιδιά. Νίκος ο Καραβίσος στα γαλλικά του αλητικά, μας σπούδασε σ' για ποιες ρε Νίκο να χαρείς, να πάρω και το δύο. Ρουφάει Νικόλας με ψυχή κι ο Νάσος περιμένει, μα απ' του Νικόλα τον καημό ούτε τσουρά δεν μένει ρε της εγλέτιας σήμερα. Μείναμε στη Χαρμάνα με δύο τσούρες σε κάψε μέχρι και τη Τσιβάνα. Της εγλέτιας σήμερα μείναμε στη Χαρμάνα με δύο τσούρες σε κάψε μέχρι και τη Τσιβάνα.